Δέλτα 2. Αυτό είναι το ιερό πανί, το γαλανό και το άσπρο, κομμάτι πανεξιάτικο και ψάστερο ουρανό, που είναι λευκό, σαν τον νεφρό του κύματος πορθίζει, σε περιγυάλιο όμορφο, σε πέλα μακρινό. Αυτό είναι το ιερό πανί, που όταν περνά μπροστά μας, υγραίνονται τα βλέφαρα και σπαρταράει η καρδιά μας. Έκλειψε μάτια και καρδιές, επάνω τους και κόρες, και νύχτες την υφαίνανε, κρυφά στον αργαλιό. Είναι η σημαία, την βλόγησαν, παπάδες μας παγαίνουν, μέσα στις κλαδιές του τρίσβαθο και απόκρυφο σχολείο. Γίνει από το θάνατο την πνοή, παλμάνε να τον έψει, μα με το χείλο ανέκφραστη, το δείχναμε πανί. Εσένα που σε χάιδεψε της ελευθεριάς η άβρα, περήφανη πρώτη φορά πάνω στην Άγια Λάβρα. Εσένα που χέρι σε ύψωσε τρισάγιο και βρόντισαν οι τουφεκές παλικαριών που εμπρός αδειωμένα γονάτισαν και ελκύστηκαν να πέσουν για σένα. Εσένα που σε κοιτάζανε μάνες, που στο ένα χέρι βαστούσαν βεζανιάρικα και στο άλλο το μαχαίρι. Εσέ που σε αδείκνυζαν οι γέροι, ξανά νιώσαν και τάγματα στη μέση τους, την κουρασμένη ζώσαν. Εσέ ποια ανθρώπινη φωνή μπορεί να ιστορήσει την ξακουσμένη δόξα σου και να την τραγουδήσει. Εσύ δεν είσαι από παλαιολορίδα καμμένη, είσαι από αίμα και καπνούς και από φωτιά βγαλμένη. Εσύ πετούσες σαν ετός, πάνω από τα κεφάλια, πελάγησες σε πέλαγα σε κάμπους ακρογιάλια. Πάνω από νύχες ανέτητες, στο φλάμπορο σε στήθη, τα χέρια που σε βάσταναν, τα τριωμένα χέρια, για να σε μπήξουν σε κορφές, απάτητα ενέργεια, για να σε δουν πολύ ψηλά, ψηλά από τη γη στο χώμα, τόσο ψηλά που του ουρανού επήρες πια το χρώμα. Οκτωβρίου 1940. Το τελεσίγραφο των Ιταλών σαφές, παραδοθείτε. Η ελληνική απάντηση δεδομένη. Όχι. Οι Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις προσβάλλουν από τις 5:30 ώρα της σήμερα τα ημίτερα τμήματα προκαλήσεως της ελληνοαλβανικής μεθορίου. Οι ημίτερες στρατιωτικές δυνάμεις αμήνονται του πατρίου εδάφου. Ανοίγει τις μορφές στα παράθυρα, οι γείτονες κοιτάζονται, χειμενώνται με το βλέμμα. Όχι. Και αυτό όχι από αγάπη στον πόλεμο, από αγάπη στην ειρήνη και στην αξιοπρέπεια. Η γενική επιστράτευση λοιπόν σε κλίμα ενθουσιασμού. Όχι, πήμα από το Δέλτα 2. Βάρβαροι σήμερα φτάσαν σας είπα. Εσείς, παιδιάς, για σας λοιπόν. Δεν σας δεχόμαστε, δεν θα περάσει. Είμαστε πιότεροι και εσείς λιγότεροι, ποιος θα σας σώσει. Ξεχνάτε, κι άλλωστε ήμασταν μόνο 300. Δεν σας φοβόμαστε γιατί κρατιόμαστε από το μαραθώνα. Δεν το ξετάζουμε, εμείς οι ατάσπες θα φύγετε. Όχι, για να περάσετε θα δοκιμάσετε τι άξιζε λόγοι. Εμπρός, τελειάστε. Δεν σας δεχόμαστε, δεν σας φοβόμαστε, δεν θα περάσετε, όχι. Οι μαθητές απαγγέλνουν από το Δέλτα 2. Μόλις που άρχισαν να καπνίζουν και πάλι τα τζάκια μας. Τα αλέτια μας ήταν έτοιμα για το όργανο. Η γη μας περίμενε καινούριους σπόρους. Οι γερανοί χαιρετούσαν το καλοκαίρι μας. Η πρώτη βροχή δρώσε το κορμί μας. Ο χειμώνας άρχισε το δικό του παραμύθι. Περιμέναμε το πετεινό να μας φέρει το ξημέρωμα. Το γείτονά μας να ανάψει το ρίχνο και τη φωτιά και να μας πει «Καλή στράτα, καλή σπορά».
Περιμέναμε τα σπουργίτια να μαζέψουν τους άχρηστους σπόρους και τις ουσουράδες να σεργανίσει στις δράγες. Περιμέναμε και μας ξύπνησαν οι καμπάνες. Οι καμπάνες, οι καμπάνες, οι καμπάνες. Μάλλον ήρθαν, μάλλον χτύπο, μάλλον βούισμα. Οι καμπάνες. Ανοίγουν τα παράθυρα και όσοι μένουν χαιρετούν αυτούς που φεύγουν και φεύγουν όλοι. Γέμισαν οι πόλεις, τύμπανα και σημαίες. Ορθή η αυγή συμμεσχολίζει τα όνειρά μας και η Ελλάδα λάβει μες στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος πλημμένος, το καθάριο πρόσωπο, στραμμένος στον άνθρωπο, χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη, αυτοκίνητα γεμάτα πλήθος. Χαιρετιούνται στις πόρτες και γελάνε, ύστερα ακούγονται τα άρπηλα στην άσφαλτο. Το μεγάλο τραγούδι των αντρίκιων βημάτων μακραίνει και σβήνει στο βάθος του δρόμου, ως το βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Και ύστερα όλες σου πάνε και περμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε! Νικούμε! Πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα θα νικήσει ο άνθρωπος. Μια μέρα η ελευθερία θα
σκέψη από το Δέσνα 2. Έρημος βαρύς και μόνος έμεινε στη ζωή. Κάθε βήμα μου είναι πόνος, μα τον ξένο πόνο αυτός τον εννοεί. Αχ, δεν είναι ένα και δυο τα βάσανά μου. Είναι πολλά, αμέτρητα. Κάθε βράδυ που πάω να κοιμηθώ, μου φτάνει να ανακοινωθαίνει. Οι Έλληνες πήραν την κοριτσά, οι Έλληνες πήραν το αργυρόβαστο, πήραν τη χυμάρα, πάτησαν την πεπελένη, πετάγαμε πάνω και λένε «Ω, αυτοί έτσι όπως πάνε θα φτάσουν και εδώ, στη Ρώμη». Πάω να κοιμηθώ και πετάγομαι στον ύπνο μου. Βοήθεια, φωνάζω, Έλληνες! Χιανό, κάτσε εκεί και μην κουνάς ρούπι από τη θέση σου. Θα φυλάς την πόρτα να μην περάσει κανένας μέσα. Ούτε μύγα, ούτε κουνούπι. Και τι θα κάνω τώρα? Μπέρα Γκρέτσια μου, Αθήνα μία, νησιά, Μάρε Νόστρουμ. Το κακομοίρι, όλο την Ελλάδα για τους τόξους. Πολεμάω όσα ήδη με πειράσουν μου θερή. Κι αν το δω ξεπροβάλλει θα το σπάσω το κεφάλι. Κι όλο ξέρεις θα το προτήξεις στο ποτάμι θα το ρίξω. Ωι, τι βλέπω. Κοίτα πως πάει το χέρι σου μπροστά, σαν που δεν το κολυμπείς. Βάσκει λίγο διάσταση, κάνει το παιδί. Και είσαι θα το πας ημέρα, για σάκο και θα το δείξει να το βάζει με Έλληνες. Εγώ εκεί στην Ελλάδα, πάρει δουλειά, πάρει κάπου, πάρει πόλεις και νησιά. Ό,τι λένε του τυχοτοκομμένου. Άκουμε, άκουμε σου το. Εγώ εκεί στην Ελλάδα, πάρει Ακρόπολη. Τι είπες αυτό στην Μπέκ. Εγώ πίνει καφέ Ακρόπολη. Ό,τι λένε την τέσσερα στο δοκουμένο. Θα σβάρει, πέρυσι στο μόνο στα Ελλάδα. Πες σηματό.
συνθήκες του ειρηνικού στρατού έρχονται η μία πίσω από την άλλη. Και το ίδιο και οι περιστροφές για τις κακουχίες. Το ζώνη, Η πείνα, η πεζοπορία, οι ψήρες, η αγωνία, η μοναξιά, ο φόβος. ο θάνατος. Ξημερώνοντας, με την άβρια το φώτα, λάβαμε τη διαταγή να κινήσουμε πάλι μπροστά για τα μέρη όπου δεν είχε καθημερινές κυφόρες. Έπρεπε, λέει, να πιάσουμε τις γραμμές που κρατούσαν ως τότε οι Αθηνοί από χειμάρα ως το Πελένη. Λόγω που εκείνοι πολεμούσαν από την πρώτη μέρα συνέχεια και είχαν μείνει σχεδόν οι μισοί και δεν άρχαν άλλο. Νύχτα, πάνω στη νύχτα, βαδίζαμε στα μάτια, ένας πίσω από τον άλλο, ίδια τυφή, με κόβο, ξεκολλάζοντας το παπάρι από τη λάστα, φορές και κατεβουλιαζήσαμε το γόνατο. Επειδή το πιο συχνά ψυχάλισε του δρόμου έξω, καθόμουν στην ψυχή. Και τις λίγες φορές όπου κάνουμε στάση να ξεκουραστούμε, μήτε που αλλάζαμε κουβέντα μοναχοί, σοβαροί και αμήλυτοι, πέφτοντας με ένα ταδί μία-μία, μοιραζόμασταν στα φύλλα. Ή φορές πάλι, αν ήταν βολετό, λύναμε βιαστικά τα ρούχα και ξυνόμασταν με λύσα ώρες πολλές, όσο να τρέξουν τα αίματα. Μας είχε ανεβεί η ψήρα στο εγώ. Κοίτα αυτό, ποιο, και απ' την κούραση από την πόρτα του. Τέλος, κάποτε, ακουγόταν στα σκοτεινά η σπηρίστρα. Σημάδι την κινούσαμε και πάλι, σαν καζά, τραβούσαμε μπροστά, να κερδίσουμε δρόμο, πριν ξημερώσει και μας βάλουμε στόχο τα αεροπλάνα. Επειδή ο Θεός δεν κάτυχε από στόχους και τέτοια, και όπως το είχε συνήθειό του, στην ίδια πάντα ώρα, ξημέρωνε το φως. Άσμα ηρωικό και πένθυμο για τον χαμένο ανθιπολοφαγό της Αλβανίας, ποίημα από το Δέλτα 1. Χαμένο ανθιπολοφαγό της Αλβανίας. Τώρα κοίταται πάνω στην πλουσιασμένη χλένη. Μένει στα πατημένα γέρα σε ίσια μαλλιά. Με ένα κλαδάκι της γωνιάς, αριστερότητα αυτή. Μοιάζει που εξέφυγε, άκραχνα τα πουλιά. Μοιάζει τραγούδι που το φήμωσαν μέσα στη σκοτεινιά. Μοιάζει ρολόι και προς τα μάτια. Μόλις φωνάξαμε, για παιδιά, πάνω το τσίμωρο και περίμενε μάζω. Κάτω από τα 5 κέντρα, χωρίς άλλα γενιά, κοίταται στην συνεπισμένη κλέβη, άδειο το τρανασισμένο το ένα. Στο πλάι του ξεμετωμένο μπράτσο, ανάμεσα τα μύτια, μικρό πηγάδι, αυτιά της μοίρας. Μικρό πηγάδι, το κοινό μαύρο πηγάδι που κρυώνει θύμηση. Ωρα μη κοιτάς, από που του θύμει, μην πείτε πως ανέβηκε και ψηλάβαμε το όνειρο. Έτσι λοιπόν μια στιγμή, έτσι λοιπόν μια θυσία, έτσι λοιπόν μια στιγμή παράτησε την άλλη και ο ήλιος ο παντοτινός έτσι με νιώσε εγώ. Κοίτη που έπαιξε το κακό, το σπίτι μου όμως σύνδεφα, σώνεται στο πίσω τους, πέραμε και μικρή νερά, βαρθή κρυσίκη του παιδιά, μπαίνει και κρυματόστατο. Παππού, δεν ήταν από ανδρική απορισμένον άνεμο στο καραόλι καυτό νερά που ήταν πικραμένα μάτια. Το σπίτι μου αυτό σύνδεφα, αυτή δεν είναι το πίσω τους. Πατέρα και μαμά, μόνο με τα χέρια της, χορεύοντας να κοιτήσει η ελευθερία του χάρου. Τώρα που χτυπάει πιο γρήγορα το όνειρο μας το αίμα, δώσει πιο σωστή στιγμισμένη ελευθερία. Έλληνες μέσα στα σκοτεινά δείχνουν τον λόγο. Ελευθεριά, εσένα θα δαπείς ο ήλιος. Με βήμα πρωινό στη χλώη που μεγαλώνει, όλο ένα εκείνο
από τη χοροδία. Χρονικό απαγγελία από το Δέλτα 3. Οι Ιταλοί δεν τα κατάφεραν. Οι Έλληνες άλλαξαν τα σχέδια του Χίτλερ. Η Ευρώπη παρακολουθεί έκτυπη, ο θρίαμβος της νίκης, η προσδοκία και η ελευθερία. 24 Απριλίου 1941. Οι Γερμανοί εισβάλλουν στην Αθήνα. 27 Απριλίου 1941. Οι χιτλερικοί σημαία ψώνται στην Ακρόπολη. Τα σύννεφα έφυγαν ένα-ένα, όμως στη θέση τους ήρθαν άλλα σύννεφα. Πιο άγρια, πιο λαγιασμένα, πιο φοβερά. Οι νικητές του 40
και πήραμε τη φέκη για να φάμε τον εχθρό. Και όταν ελευθερώθηκε η πατρίδα μας η φωτιά, χορέψαμε το χορό της νίκης με χαρά. Μπράβο σε όλους τους παιδιά μου τιμημένα. Σε εσάς αξίζει η δόξα και η τιμή. Σε εσάς που ψηφώντας του εχθρού μας τη φοβέρα, βρεθήκατε στην πρώτη του πολέμου τη γραμμή. Η Ελλάδα ούτε δεν φταίνει, δεν της βγάζει φοβέρα καμιά. Μόνο λίγο καιρός θα φταίνει και ξανά προς τη δόξα τραβά. Και ξανά προς τη δόξα τραβά. Χρονικό οι μαθητές απαγγέλουν από το ΔΕΛΤΑ 3. Ο ελληνικός λαός αντιστέκεται αποφασιστικά, υποφέρει καθημερινά, διώξεις, φυλακής, στρατόπεδα συγκέντρωσης, λαιλασία χωριών, βασανιστήρια, πείνας, εξτερέσεις. Το πρωί στις 5, ο ξηρός, μεταλλικός ήχος, ύστερα από φορτωμένα κανόνια που θυματίζουν τις πόρτες ύπνου και το τελευταίο αντίο της παραμονής και οι τελευταίοι ματσμοί στις ευρές πλάκες και το τελευταίο συγγράμμα, το παιδικό τετράδιο της αντιθετικής, σαν το μικρό παραπαιδιό του δείκτη που τεμαχίζει με κάθετες μαύρες γραμμές του πρωινού χαρούμενου ήλιου την παρέλαση. Άπλωνες, όλα άπλωνες, τα χέρια σου στα μπαλκόνια για να βοηθήσεις αρρώσεις να κατεβούν. Με τα μεγάλα μάτια, τα ενά τους πόδια και τα λουλούδια τους, ενώ τριγύρω από τα σκοτεινά παράθυρα όλοι πυροβολούσαν. Άπλωνες, όλα άπλωνες, το μίκροσκοπ ψηλά που το μεγάλη δρόμη με φωτής και με περίστροφο. Με ένα φτωχό που μοίραζε λίους Αγίων, με μια τσιγκιάνα που ήθελε παράφορα να κάνει μέσα του την πλάση της στενάξης. Άπλωνες, όλα άπλωνες, το κλίμα σου μέσα στη βροχή σε κατά προσοχή. Ο κρεμασμένος με τα χρυσά συρίγια, το βιολί και το μαντίλι του, με 10 σύννεφα πολλάσπη, μέσα στην καρδιά μου και πολλάσπη πέραν τα μικρά παιδιά του χτίζαν 10 πολιτείες ονείρου. Άπλωνες, όλα άπλωνες, τα χέρια σου, οι άρρωστοι είχαν χαθεί κάτω στην τρόπο, με τα μεγάλα μάτια τους, τα λιγνά τους πόδια, τα τραγούδια τους, ενώ τριγύρω από τα σκοτεινά παράθυρα όλοι πυροβολούσαν. Ολοκληρωτική καταστροφή. Στο Χρήσταμο, στα Καλάβουτα, στο Χορτιάδι, στα αμμόνια της Κρήτης, στην Αθήνα, το κρύο και η πείνα. Εμφανίζεται ο άμαχος πληθυσμός, βαγόνια και τρόμος, και αντίσταση μορφώνεται. Όλο ένα και περισσότερο, παρά το τύπινα, παρά τις κοπίες. Πρώτος κοινός στόχος των Αμερικών, η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοπόταμου. 25 Νοεμβρίου 1942, βράδυ, 150 εντάτες εξουδετερώνουν την εταιρική φρουρά. Ένα γερμανικό τρένο εμποδίζεται. Μια μισή ώρα μετά τα μεσάνυχτα, η ανατείναξη της γέφυρας έχει ολοκληρωθεί. Η κατεχόμενη Ευρώπη συγκλονίζεται. Αγγέμε τραγούδια από την Κολοδία.
ιστός που φεύγει και πρωτοτήσεις, παιδί του Αγία και του Θεσσαλονίκη. Αγάλμα και πεζοδρομίου που σε πισά ο μαΐστρος, στο ένα σου πόδι, ενός φίλου του στο ύμος της πατρίδας, με μία φωνή σαν του Ιακώβου και λέει μες στην καρδιά σου, μικρή καρδιά της ελευθερίας που τρέμει όπως η πουλή, παιδί του Αγία με τη Φυσαρμόνικα. Αγκάλιασε τις παιδιές λεωφόρου το αίμα σου. Είναι το αίμα σου πουλί και ανέβη να μας κυλετήσει πάνω από τα κυπαρίσια του συντάγματος. Τιτσί, τιτσί, μη φοβάστε. Είναι στο πουλί και η μυγδαλιά το άστρο και το παράθυρο. Ζωγραφισμένο στην πόρτα μας που την αγκάλιαζε το θάνατο στη νύχτα για να την παραβιάσει, έσπρωξε το σκοτάδι μόνο σου και εμείς τι να σου υπούμε. Μια τέτοια μύθια θανασίας δεν τη χωράει η καρδιά μας, παιδί του Αγία του Θεσσαλονίκη. Ιστορική επέτειος, ποίημα από το Δέλτα 1. 64 πέρασαν χρόνια από τη μέρα που η Πύλος αντιλάβει
σκαρφαλώνω πάνω στο περβάζι. Βαστούν μια σημαία. Θέλω να την κρεμάσω. Χαρούμενα να την κυματίζω. Ελευθερία! Ελευθερία! Κι άλλο παράθυρο ανοίγει. Κι αμέσως άλλο. Κι άλλο. Ώστε είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Σε μια στιγμή. Σε ένα δευτερόλεπτο. Όπως τα παραμύθια. Τα πιο παράξενα παραμύθια. Ο ήσυχος δρόμος. Ο έρημος δρόμος. Γεμίζει φωνές και σημαίες. Πού βρέθηκαν τόσες σημαίες που κρεμούνται παντού? Στα μπαλκόνια. Στα παράθυρα. Στις στέγες κυματίζουν. Κατεβαίνουν άνθρωποι και τις κρατούν. Τις τραγουδούν. Κατεβαίνουν προς την πόλη καθισμένοι. Μαραθώνες και αγώνες, ποίημα από το ΔΕΛΤΑ 1. Πολλοί αρχαίοι ανθρώποι στα μάτια των καιρών φτάσαν μπρος στο μαραθώνιο με καράβι των δασών. Λύθιο μέχρι τα βαρβά, στο Άγιο Χώμα μας πατήσει, μας μυρίσει το στράβο, πόλεμο άρχισε να γυρίσει. Όμως κι αν ήταν λίγα της Ελλάδας τα παιδιά, σκακίσαν και τύχαν λιονταριό και νέα μάτια. Στις Ρώμες, στα βουνά της Αλβανίας, ξανακάνανε το ίδιο στο στρατό της Ιταλίας. Τα Ελληνόπουλα και Χούστα και Μιλιούνια οι Ιταλοί, μας το άκουσμα του αέρα φεύγουν λες στη φλαγή. Γι' αυτό κι αν περνάνε χρόνια και αν αλλάζουν οι καιροί, των ηρών οι απόγονοι γίνονται ήρωες κι αυτοί. Μνήμες από το ΔΕΛΤΑ 3. Από τους τάφους σε γυμνάνιων μέχρι τα βόρεια και παίρνουν χάρη σε σειρά τη σιδερένια αγώνα και παίρνουν τα πλάτα μας όλο το πλεγαδά. Σάβος ανάσταση τετρά μετά το άλλο κράτος. Να τους περνάει απούλα το κράτος και τη δικαιοσύνη. Και έρχεται να σπείρει όλη τη γη με στάρι κράτρα ειρήνης. Κι ως πάνω στη λευτεριά παλώντας ανατέλει όλη άκρα την καρδιά του ανθρώπου σαν καρτέλι. Εδώ τελείωσε η άλλη μια γιορτή μας. Ευχαριστούμε τον Συνεργασιότατο για την παρουσία του όλους τους γονείς. Σας παρακαλώ, δεν τελειώσαμε όμως. Καθίστε κάτω, παιδιά. Τελείωσε το πρώτο μέρος. Θα ήθελα να συγχαρώ όλους τους γονείς για την παρουσίαση των παιδιών. Συγχαρητήρια. Ειλικρινά, αυτή η τάξη είναι η μόνη, η μοναδική δηλαδή που τους ξέρω από την πρώτη δημοτικού. Και αυτή τη στιγμή ένιωσα πραγματικά έκπληκτη, γιατί θυμάμαι όταν πρωτάκια τα είχαμε γράψει και ήρθαν στο σχολείο, ήταν τα 2/3 του σώματος που έχουν τώρα. Εκείνο όμως που μου έκανε μεγάλη εντύπωση και έκπληξη είναι η ωριμότητα και η ευστροφία που απέκτησαν για να μπορέσουν να αποδώσουν όλα αυτά. Συγχαρητήρια στους γονείς, βέβαια θέλω να συγχαρώ και το σχολείο και τους δασκάλους. Γιατί αυτό το αποτέλεσμα δεν είναι μόνο το κομμούνι, είναι και το. Και να σας πω την αλήθεια, χαίρομαι για άλλη μια φορά για μια τάξη έτσι και μια χρονιά που βγήκε μέσα στα χέρια μας. Θα συγχαρώ τα παιδιά, μπράβο παιδιά, μ' αρέσατε όλοι. Πολύ όμορφα αποδώσατε τη σημερινή γιορτή με την όμορφη παιδικότητα και την τρυφερότητά σας. Πολύ ωραίες φωνούλες, η χοροδία, πολύ μ' άρεσε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Επειδή όμως σήμερα είναι και η γιορτή της σημαίας, θα πρέπει να τιμήσουμε την Γαλανόλευκη και να παραδώσουμε τη σημαία στους μαθητές που θα μας εκπροσωπήσουν σε όλες τις παρελάσεις. Θα ήθελα να πω ότι δεν είναι μόνο αυτά τα παιδιά που έχουν εκλεγεί με κλήρωση, που έχουν κληρωθεί, ήταν και άλλα παιδιά, γύρω 9 στα 10 από κάθε τμήμα. Όλα αυτά τα παιδιά είναι άξια, απλώς δεν κληρώθηκαν.
δεκάρια στο μέσο όρο όλων των μαθημάτων. Τι να κάνουμε, εκλέχθηκαν τα 6 παιδιά, ένας σημειοφόρος και 5 παραστάτες για κάθε εθνική μας γιορτή. Μετά από κλήρωση βέβαια, στο γραφείο. Θα καλέσω εδώ λίγο τα παιδιά με τη σειρά όπως έχουν επιλεγεί για τις γιορτές. Στις 16 Οκτωβρίου παρήλασαν παρέλασε η σημαία με σημειοφόρο την Ήψη και την Ελένη. Εάν είναι εδώ τα παιδιά, παρακαλώ να έρθουν εδώ. Και παραστάτες, η Δασκαλοπούλου Ελένη, η Ριζάκης Αθανάσιος, Μητσιμπόνας Ιωάννης, Στρογγυλού Γεωργία, Τσακουνάκη Ευγενία. Στη σημερινή, στην αυριανή παρέλαση θα μας εκπροσωπήσει η σημαία με τα εξής παιδιά αριστούχους μας, με σημειοφόρο τη Δέλη τη Μελίνα και παραστάτες Γόβουλα Ξεροφώνης, Καλαϊτζία Κατερίνη και Παρίσι Μαργαρίτα, Βαρούκα Βαλέρια και Πιτόπουλος Φίλιππος. Οι οποίοι είναι βέβαια και έτοιμοι για να πάνε στην κατάδυση των Στεφάνων στις 12 η ώρα στην πλατεία. Τη γιορτή της 25ης Μαρτίου θα μας εκπροσωπήσουν τα παιδιά. Σημειοφόρος Λέκα Μαρινέλη. Παραστάτες είναι εδώ. Παραστάτες Κουμούλας Δημήτριος, Μαυρίδης Γεώργιος, Μαυρίδης Θεόδωρος, Σύρμα Μιχαέλα και Καλετής Ραφαήλ. Απευθυνόμενοι στα παιδιά. Θα ήθελα να πω δύο λόγια. Θα θυμάστε τη σημερινή μέρα γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική και σημαντική για εσάς. Δεν ξέρω, σας εύχομαι και στο γυμνάσιο να βρεθείτε σε τέτοια θέση. Πάντως για το δημοτικό είναι η μοναδική σας φορά που είστε οι επίλεκτοι εκπρόσωποι του σχολείου. Θα ήθελα να σας ευχηθώ, να σας συγχαρώ εννοείται και να σας ευχηθώ καλή πρόοδο και στις επόμενες σχολικές βαθμίδες που θα πάτε, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, να μας εκπροσωπήσετε γιατί πηγαίνοντας από το δημοτικό στις ανώτερες βαθμίδες όλοι θα ρωτούν από ποιο δημοτικό ήρθαν αυτά τα παιδιά και θα ήθελα να πω ότι στη φετινή παρέλαση είδα πολλά παιδιά μας στο δεύτερο γυμνάσιο να είναι στη σημαία. Και πραγματικά συγκινήθηκα. Έχουμε λοιπόν και εσείς να συνεχίσετε έτσι και στο γυμνάσιο και στις επόμενες βαθμίδες με το ίδιο ήθος, την ίδια καλή συμπεριφορά, να θέσετε τους στόχους σας και να τους πραγματοποιήσετε. Και όχι μόνο στο γυμνάσιο και στο λύκειο, αλλά και στο πανεπιστήμιο, όπου θα πρέπει να επιλέξετε μια σχολή που επιθυμείτε, που σας αρέσει για να σπουδάσετε και εννοείται να έχετε και την καλύτερη συνέχεια στη ζωή σας. Όχι μόνο για τον εαυτό σας, αλλά να κάνετε περήφανος και τους γονείς σας. Τους βλέπετε εκεί πέρα πώς κοιτάνε. Με πόσο περηφάνεια και αγωνία όλους σας. Τους βλέπετε. Συγχαρητήρια λοιπόν, θα σας παραδώσω τη σημαία. Τη σημειοφόρο και το ελληνικό. Τελειώνοντας, θα ευχαριστήσω και θα συγχαρώ τους εκπαιδευτικούς που υλοποίησαν αυτή τη γιορτή μας, τον κύριο Χρήστο το μουσικό,